τσιμπούκια όλοι. Πάτε και του λέτε μαλάκα, respect, τι respect ρε μαλάκα. Αρχίδια, αφού τον ευρίζετε όλοι. Οι πιο πολλοί χαρήκατε που ήταν μέσα μαλάκα. Ωραία. Ξαφνικά γίνετε όλοι αδέρφια του. Πουτάνες. Δεν τρέπεστε ρε μαλάκα. Δεν τρέπεστε ρε μαλάκες. Τσιμπούκια, μαλάκες. Τι τσιμπούκια. Τι θες μωρή πουτάνα, τι θέλεις. Όσοι στο λαμάει. Κοίτα, ήρθα παιδιά, σας περιμένω όλους μαζί στη φάση μας. Να τους κλάσουμε τα αρχίδια. Ήρθα, ελπίζω να είμαστε όλοι δυνατοί, Τζανέτο. Όμως σε ευχαριστώ από την καρδιά μου. Βρε μαλάκα, 2 μέτρα άντρας. Δεν τρέπεσαι ξεφτύλα. Και δεν λυπάμαι εσένα. Να, κοίτα πώς είναι. Κοίτα πώς είναι. Σαν το γιο μου γίνει, σαν το γιο μου. Έτσι, κοίτα εδώ. Είσαι μικρός, λαμάει. Είσαι μικρός. Πού να πας βρε μαλάκα, πού να πας βρε μαλάκα, γιδοβοσκέ. Έχεις πνιγεί στο λίπος ρε μαλάκα, έχεις πνιγεί στο λίπος ρε. Βρε μαλάκα.